Ας είμαστε ειλικρινείς. Στο άκουσμα της λέξης βιομηχανία, το μυαλό σου πάει μάλλον σε κάτι παλιό, γκρίζο και κακά τα ψέματα, βαρετό. Έτσι δεν είναι. Κι όμως, κάνεις λάθος. Καλώς ήρθες στη βιομηχανία 5.0. Εδώ η τεχνολογία συναντά τον άνθρωπο. Μιλάμε για έναν κόσμο high-tech, πράσινο και, επιτέλους, ανθρωποκεντρικό. Υπάρχει όμως ένα κενό. Οι επιχειρήσεις ψάχνουν ταλέντα και εμείς χρειαζόμαστε μια ευκαιρία. Γι' αυτό δημιουργήσαμε το Inbound. Ζήσε την εμπειρία μιας καριέρας σε ένα παιχνίδι ρόλων. Με τα ψηφιακά εργαλεία του Inbound, φτιάχνεις το δικό σου προσαρμοσμένο προφίλ εργασίας, χαρτογραφείς τις δεξιότητές σου και παίρνεις μια γεύση από το μέλλον της καριέρας σου σε πραγματικό χρόνο. Θέλεις να κάνεις ένα test drive στην επαγγελματική σου πορεία πριν καν ξεκινήσει. Μπες σε διαδραστικά σενάρια και λύσε πραγματικά προβλήματα της αγοράς. Είναι ο ιδανικός τρόπος να προετοιμαστείς, χωρίς το άγχος και την πίεση της πραγματικής εργασίας. Μειώνουμε τις αποστάσεις, στηρίζοντας τους εκπαιδευτές σου και φέρνοντάς σε επαφή με τους κορυφαίους του κλάδου. Σου εξασφαλίζουμε μια ομαλή, απευθείας διαδρομή προς τη δουλειά που ονειρεύεσαι. Και δεν μένουμε στα στενά τοπικά όρια. Αλλάζουμε τα δεδομένα σε Φινλανδία, Πορτογαλία, Ελλάδα, Τουρκία και Βουλγαρία. Το μέλλον της βιομηχανίας σε καλεί. Είσαι μέσα. Έλα στον κόσμο του Inbound.